Γενικά αυτή η κλασική ελληνική μαρινάδα είναι η αγαπημένη μου για το ψάρι, που είναι μόνο λάδι, λεμόνι και μουστάρδα. Τώρα θα βάλω τις πατάτες να τις ψήσω στον αέρα μέχρι να ξεροψηθούν. Αυτή η πατατοσαλάτα φαίνεται η πιο twist πατατοσαλάτα ever, πρέπει να είναι άρρωστη. Για να δοκιμάσω το ψαράκι. Τέλειο. Wow. Καλή. Ναι. Πω, τέλεια. Πες μου, έχει κι άλλες. Ωραία. Οπότε τρώω χωρίς συστολή. Τρώμε και ψάρι το χειμώνα, αλλά το καλοκαίρι Χτυπάει αλλιώς. χτυπάει αλλιώς. Έτσι του πάει πάρα πολύ. Δεν τον περίμενα να πάει τόσο πολύ. Ένα μήνα τώρα υπομονή οι subscribers. Ναι, δεν θα έχουμε νοστιμιές. Βέβαια, έκανα κάτι. Τι, Έκανα ένα chocolate chia pudding. έχει ζάχαρη. Να σκυπάρεις. Έχει maple syrup. Πρέπει να το σκυπάρω. Μακάρι όλες τις πατατοσαλάτες να ήταν έτσι. Πρέπει να έχεις κάνει ένα κουμπά. Μαζί με το φαγητό, λέει.
Τέλος μέσα. Αρνεί και ο Σουμπούκο. Τέλειο. Για να μην μυρίζει κρεατήλα το βούτυρο. Είναι τέλειο. Γιατί είναι καλύτερο αυτό το βούτυρο. Καταπληκτική παράδοση. Γιατί ανεβάζουμε πέρα στη Ιαπωνία. Γιατί δεν... Αστίτσι ωραίο. Πού τέλεκας. Άστε μια. Ναι. Αυτά. Ναι, δεν πιάνω. Αλήθεια. Ναι, είναι πολύ καλό. Είναι φανταστικό. Είναι τέλειο. Μαχαιράκια. Άντε! Καλό μήνα! Καλό μήνα! Χρόνια πολλά! Είναι σωστικό. Τριόροφη πολυκατοικία. Έχουμε ετοιμαστεί τώρα για να πάμε να μετρήσουμε τους χώρους του σπιτιού
και μετά θα πάμε να δούμε ηλεκτρικές συσκευές και ίσως εκέπιπλα. Σαρδανιά. Φαίνεται το κόκκινο, δεν ξέρω εδώ πέρα πώς φαίνεται. Ωραίο, κοίτα πόσο δεν μείνεις. Πάμε να τσιμπήσουμε κάτι και ξαναρχόμαστε γιατί πεινάμε πολύ. Ωραίο το σνίτσελ. Μέσα. Αυτό είναι ωραίο. Α, αυτό που σου είπα που μ' αρέσει. Ανήκει. 6-8.
Η συνταγή λέει να βάλω 2 κολοκυθάκια, αλλά επειδή είναι μικρά θα βάλω 5. Πάρα πολύ γλυκούλια. Τώρα θα μπει και μισή ώρα στο ψυγείο. Μου έχει μείνει αρκετό κοιμάσαι εδώ πέρα, λίγο λιγότερο από το μισό, οπότε θα φτιάξω μπιφτεκάκια και θα τα βάλω στην κατάψυξη για να τα ψήσω όταν θέλουμε να τα φάμε. Σύνολο βγήκαν 21 μπιφτεκάκια. Θα βάλω τα 10 στην κατάψυξη.
Οι γλυκοπατάτες έτσι είναι πάρα πολύ νόστιμες. Είναι ένα τέλειο συνοδευτικό. Έτσι όπως άνοιγα την κατάψυξη για να βάλω μέσα τα μπιφτέκια, είδα και αυτήν εδώ πέρα τη σφακιανή πίτα με τυρί. Και θέλω να την κάνω. Πολύ λεπτούλα. Φαίνονται πολύ καλά ψημένα. Πάρα πολύ ωραίο. Φουλ αρωματικό, πάρα πολύ μαλακό. Δεν έχει καθόλου έτσι, ξέρεις, κοτοπούλι λαγιές. Ναι, πάντα αυτό είναι το χειρότερο. Το φτιάξει κοτόπουλο. Τέλειο. Και είναι πολύ ωραίο και το κολοκύθι που σου βάλει. Πολύ καλή αυτή η συλλογή. Τώρα που κάνουμε διατροφή, τέτοιο κοτόπουλο είναι must. Για να δούμε εδώ. Είναι πολύ καταπληκτικά. Θυμίζει. Και μου είναι αυτά και σφαγιά θυμίζουν. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Αυτό θέλω να το πω. Κολοκυθόπιτα. Κολοκυθόπιτα θυμίζουν. Φουλ. Απίστευτο. Είναι τέλειο. Και τόσο ελαφρύ. Πρέπει να κάνουμε γυμναστική. Σήμερα οπωσδήποτε. Super healthy. Να πάρω και ένα τροπιτάρι. Είναι τρομερό μπιφτέκι. Πολύ ωραίο. Ωραία τυρόπιτα. I like. Πολύ το ευχαριστήθηκα. Και ευχαριστήθηκα και εγώ πάρα πολύ.